Γεια σας φίλοι μου, σήμερα βγάλω ένα βίντεο για εσάς, τους φίλους μου από την Αθήνα, την Gothic κυρίως κοινότητα που με ξέρει, για τους λόγους που έχω βγάλει αυτά τα τέλος πάντων αποκαλυπτικά βιντεάκια και εικόνες. Ελπίζω να μην σας προσέβαλα ούτε να σας έθιξα, δεν ήταν ο στόχος μου αυτός άλλωστε. Τα αποκαλυπτικά όλα αυτά του Dennis Lunarian είναι πρώτα απ' όλα για να αποδείξω την ελευθερία μου και τη σοφότητά μου. Γιατί πιστεύω ότι όταν ένας άνθρωπος εκφράζεται τόσο ελεύθερα είναι και ελεύθερος και σοφός. Γιατί για να ξεπεράσει τα εμπόδια χρειάζεται και ελευθερία και σοφία. Και σοφία. Ξεπερνάω πρώτα απ' όλα τα εμπόδια του πουριτανισμού, έτσι, που αυτό θέλει μια σοφία για να το καταφέρεις. Πουριτανισμός είναι οι πουριτανικές αντιλήψεις της αβραμαϊκής κυρίως σκεφτικής κληρονομιάς, χριστιανισμού, Ιουδαϊσμού και μουσουλμανισμού. Τα ξεπερνάω όλα αυτά, τα υπερπηδάω και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Επίσης, αφού τα ξεπερνάω όλα αυτά, ξεπερνάω και το εμπόδιο του καπιταλισμού. Δεν έχω καμιά καριερίστικη φιλοσοφία ή φιλοδοξία. Είμαι ελεύθερος. Ποτέ δεν πούλησα κάτι τέτοιο, ποτέ δεν πιστεύω ότι θα ήταν καλό να το κάνω αυτό το πράγμα. Γιατί όταν γίνεσαι πια, ας πούμε, έρμεο καπιταλιστικής, ας πούμε, μεθοδολογίας, όλα πια γίνονται εμπόρευμα και άψυχα. Γι' αυτό το λόγο αυτά τα δύο πιστεύω ότι συντέλεσαν στο να κατηγορηθώ και γενικότερα να κατηγορηθεί οτιδήποτε. Τη θρησκεία δεν την έχω σε τόσο κακή μοίρα, γιατί με καλύτερο ψάξιμο είδα ότι οι πρώτοι χριστιανοί, γενικότερα οι πρώτοι σαμάνοι, οι πρώτοι μοναχοί, όλοι αυτοί οι άνθρωποι είχαν καλύτερες και πιο ανοιχτές αντιλήψεις από τους νεότερους που στο Μεσαίωνα ή και πιο πριν, ας πούμε, άρχισαν να μπαίνουν όλα αυτά τα στεγανάκια που ήταν και στις αντιλήψεις για την ελευθερία του σώματος, του γυμνού. Δεν θα κατηγορήσω τόσο τη θρησκεία, θα κατηγορήσω περισσότερο το κεφάλαιο. Αυτό είναι το πρόβλημα σήμερα, το κεφάλαιο, τα λεφτά. Δεν πρέπει να εμπορευματοποιείται όλο αυτό το πράγμα. Πρέπει να εκφράζεται ελεύθερα. Το κεφάλαιο και η καριερίστικη ιδεολογία είναι ό,τι χειρότερο για την ελευθερία της έκφρασης. Σε καμία περίπτωση ποτέ δεν θα ήθελα να πουλήσω και να κάνω κάτι εμπορικό ή να μπω σε καλούπια άλλο. Σε καμία περίπτωση. Αυτός λοιπόν είναι ο λόγος που θέλω να λέγομαι ελεύθερος άνθρωπος, ελεύθερος και σοφός. Σοφός γιατί ξεπερνάω τα θρησκευτικά κολλήματα και όλα αυτά τα προβλήματα, και σοφός γιατί σοφός γιατί ξεπερνάω τα θρησκευτικά κολλήματα και αναλύω τις θρησκείες και όλα αυτά και τις ιδέες, και ελεύθερος γιατί δεν μπαίνω πια σε καριερίστικες ιδεολογίες κλπ. Αυτός είναι ο λόγος που δεν θέλω να δουλέψω κιόλας. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει. Όσο μπορώ δηλαδή να μην δουλεύω, δεν θα δουλεύω, αλλά μόνο σε περίπτωση ανάγκης θα το έκανα αυτό. Αυτός λοιπόν είναι ο λόγος που βλέπετε αυτές τις εικόνες. Είναι ότι θέλω να είμαι ελεύθερος. Θεωρώ ότι είμαι homo sapiens, σοφός άνθρωπος, σοφός ελεύθερος. Στη φύση, με το κοντάρι του, να κυνηγήσει, να χρησιμοποιήσει τη φαντασία του, να καλλιτεχνήσει τη σπηλιά ελεύθερα και χωρίς κανένα περιορισμό. Είναι μεγάλο. Πιστεύω ότι αυτοί οι πρώτοι άνθρωποι ήταν πραγματικά ελεύθεροι και όχι εμείς σήμερα που ζούμε σε κουτάκια. Μας έχουν βάλει και είμαστε δούλοι, είμαστε ρουφιάνοι, το ένα το άλλο. Όχι. Δεν είναι
Δεν είναι έτσι. Δεν πιστεύω ότι είναι έτσι. Πιστεύω ότι είναι πιο σωστά να είμαστε σαν το πρωτόγονο ελεύθερο Homo sapiens άνθρωπο. Ο πολιτισμός τίποτα, είναι μια φυλακή. Είναι μια φυλακή και θα ήθελα σιγά σιγά να αποκοπώ τελείως από αυτόν. Να έχω τη φυλή μου και να φύγω. Αυτά ήθελα να πω, όφιλα να σας δώσω μια εξήγηση και να δείτε τα επόμενα Dennis Lunarian βίντεο που θα αναλύω πολλά θέματα που εσείς ζητάτε.